Είμαι η Στέλλα και αυτή θα ήθελα να είναι η ζωή μου. Καλά, εσύ. Καλά, πώς πήγε το σχολείο? Πάρα πολύ καλά. Το φαγητό θα είναι έτοιμο σήμερα, όπως στο τραπέζι. Είναι. Ωραία. Εγώ τελείωσα. Πάω να διαβάσω. Εντάξει. Μαμά, τι κάνεις? Βλέπω ταινία. Α, δεν θα να δούμε μαζί. Κάνεις το διάβασμα? Ναι. Εντάξει. Α, αυτή βλέπεις. Ναι. Αχ, τελείωσε. Τι θα κάνουμε τώρα? Κάτσε να δεις. Κι όμως είναι κάπως έτσι. Πάλι δεν έχει τίποτα να φάμε. Άστα αυτά. Και τι θα φάμε? Δεν με νοιάζει, βρεις κάτι. Ωραία. Έλα Μαρία, σε πειράζει να έρθω από εκεί? Ναι, τώρα. Οκ, έρχομαι. Πάω στη Μαρία. Καλώς την. Γεια σου. Κάτσε. Τι έγινε? Καλά, δεν θα πιστέψεις τι έκανε η μάνα μου. Αλεπίνη. Τι είπες? Τίποτα. Αν έχεις να πεις κάτι, πες το. Ναι, λοιπόν έχω. Δεν βαρέθηκες να ζούμε έτσι? Όχι, παράτα με. Τι κάνεις εκεί?
Καλημέρα. Καλημέρα. Τι κάνεις? Καλά. Έχεις κάτι, έχει τίποτα? Όχι, εντάξει. Τα γυαλιά γιατί τα φοράς, δεν έχει ήλιο. Δεν πειράζει, μωρέ, εντάξει, άστα. Είσαι καλά? Ναι. Άντε, τι πάμε. Τελικά είχε δίκιο αυτό που έλεγε η Μαριάννα. Πω Θεέ μου, τι μέρα και σημερινή. Εσύ πώς έγραψες? Ας τώρα λέγε τι συμβαίνει, το πρωί είσαι κάπως. Μια είσαι καλά, μια είσαι χάλια. Και τα γυαλιά σήμερα καθόλου δεν τα έβγαλες. Και δεν έχει ούτε καν ήλιο. Και εμείς δεν ακόμα τα φόρουσες. Για βγάλ' τα. Τι είναι αυτό? Τίποτα. Στελά, αυτή σου την έκανε τη μελανιά. Όχι, δεν είναι έτσι. Έχεις σκεφτεί να τον αναφέρεις στη Βρόνια? Παράτα με. Ναι, έλα, Καρβουλά. Έλα, Κατερίνα. Τι? Πρόνοια. Τι είναι αυτά που λες, η Στέλλα? Καλά, εντάξει. Θα έχω το νου μου, ευχαριστώ. Πρόνοια. Σας τα μαζέψω αυτό καλύτερα. Έλα. Ναι. Κάνεις κάτι? Έλα, ναι. Όχι, δεν κάνω τίποτα. Ωραία, ρε εσύ, επειδή βαριέμαι, δεν πάμε καμιά βόλτα? Οκ. Ωραία, ωραία, σε 10 λεπτά στη γωνία. Οκ. Τα λέμε. Έρχομαι. Άντε ρε εσύ, που είσαι? Αχ, συγγνώμη, μου έτυχε κάτι. Καλά, καλά, τε πάμε, άντε. Ωραία, εσύ είναι κλειστό, τι θα κάνουμε τώρα? Δεν πειράζει, θα μας κάνω παγκάκι να κάτσουμε. Άντε, καλά, πάμε. Τι έγινε τελικά στο σπίτι σου? Τίποτα τώρα, άστα αυτά, άστα. Καλά. Να σου πω, μη θυμώσεις όμως. Τι έγινε? Έκανε ένα τηλεφώνημα στην Πρόνοια για το θέμα σου. Πας καλά, ρε Μαρία. Πας καλά, τι έκανες? Γεια σας. Γεια σας. Θα μπορούσα να περάσω μέσα? Συγγνώμη, ποια είστε? Ονομάζομαι Ευαγγελία Δήμου και είμαι κοινωνική λειτουργός. Έγινε μια καταγγελία εναντίον σας και θα ήθελα να σας κάνω κάποιες ερωτήσεις. Εντάξει, περάστε. Πείτε μου. Ονομάζεται Κυριβούλα Χατζή. Μάλιστα. Και τι ηλικία έχετε? 34. Τι επαγγέλεστε? Είμαι κομμάτια, δεν εργάζομαι πλέον. Τώρα θα θέλω να επικεντρωθούμε σε εσάς και την οικογένειά σας. Ο πατέρας της Στέλλας? Είχε αποφασίσει να μην με βοηθήσει με την ανατροπή της κόρης μου. Έχετε επαφές? Όχι, καμία. Με τη Στέλλα πώς τα πάτε? Πολύ καλά και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί έγινε αυτή η καταγγελία. Ποιος την έκανε? Δεν μου επιτρέπετε να σας πω. Α, παιδί μου! Έλα! Η κυρία έρχεται να μας κάνει κάποιες ερωτήσεις. Με λένε Ευαγγελία Δήμου. Στέλλα. Χάρηκα. Παρομοίως. Πάντως το θέμα αυτή τη φορά δεν θα επεκταθεί περαιτέρω. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο που μου αφιερώσατε. Παρακαλώ.
Γεια σου. Γεια σας. Γεια σας. Τι έκανες? Εγώ τι έκανα, ποια ήταν αυτή? Από την πρόνοια. Και τι ήθελε? Λέει έγινε μια καταγγελία. Καταγγελία, ποιος την έκανε? Είπες τίποτα σε κανέναν? Πας καλά, δεν είπα τίποτα σε κανέναν. Καλά, τι πάνε στο δωμάτιο σου τώρα. Βασικά τι θέλεις, να με χάσεις και εμένα όπως τους έχασες όλους στη ζωή σου, όπως έχασες τον μπαμπά. Πρόσεξε, γιατί θα με χάσεις και εμένα. Να σου πω κάτι. Το σκέφτηκα και τελικά έχεις δίκιο. Χαίρομαι. Τι πιστεύεις ότι πρέπει να κάνω? Κοίτα, αρχικά πρέπει να πας σε ένα κέντρο αποτοξίνωσης και μετά βλέπουμε. Έχεις δίκιο, πρέπει. Το χρονικό διάστημα που η μαμά μου ήταν στο κέντρο αποτοξίνωσης, ήρθε η γιαγιά μου σπίτι και με φρόντιζε. Ούτε που κατάλαβα πότε πέρασαν 6 μήνες. Έλα μαράκι, μια ελιά σήμερα έρχεται. Τελικά ήταν τέλεια η ιδέα σου. Σ' αφήνω, έρχεται. Και κάπως έτσι, τα θέλω έγιναν τα είναι της ζωής μου.